Η αυτοπεποίθηση δεν χτίζεται από αυτά που σκέφτεσαι. Χτίζεται από αυτά που επαναλαμβάνεις. Και αφού τώρα έχω την προσοχή σου, πάμε να δούμε το θέμα του σημερινού βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το say and do ratio, δηλαδή το κλάσμα, τον λόγο ανάμεσα σε αυτά που λες και σε αυτά που τελικά κάνεις. Το αποτέλεσμα ανάμεσα σε αυτά τα δύο είναι τελικά η εμπιστοσύνη που αναπτύσσεις ή δεν αναπτύσσεις προς τον εαυτό σου. Κάθε φορά που λες ότι θα κάνεις κάτι και το κάνεις, αυτή η εμπιστοσύνη προς τον εαυτό σου αυξάνεται. Αντιθέτως, κάθε φορά που λες ότι θα κάνεις κάτι, αλλά δεν το κάνεις, αυτή η εμπιστοσύνη μειώνεται. Ο εγκέφαλός μας, καλός ή κακός, μας παρακολουθεί συνεχώς. Και δεν τον νοιάζει τι λέμε, αλλά τον νοιάζει τι κάνουμε. Με αποτέλεσμα, όταν λες ότι θα κάνεις κάτι και δεν το κάνεις, να σου λέει «Όπα μάγκα, με προδίδεις». Οι πράξεις μας είναι οι αποδείξεις για τη δέσμευση και τελικά το αποτέλεσμα που φέρνουμε εις πέρας. Επομένως, πώς συνδέεται αυτό με το fitness και γιατί ανεβάζω αυτό το βίντεο. Θέλεις να ξεκινήσεις γυμναστική και λες «Έρχεται καλοκαίρι, θα ξεκινήσω, θα πάω να γραφτώ σε ένα γυμναστήριο. Θα πάω τη Δευτέρα». Δεν πας τη Δευτέρα, θα πάω την Τρίτη. Δεν πας την Τρίτη. Όσο περισσότερο το αναβάλεις, όσο περισσότερο λες ότι θα το κάνεις και τελικά δεν το κάνεις, τόσο περισσότερο υποβαθμίζεις τον εαυτό σου και χάνεις την εμπιστοσύνη και τη δέσμευση που έχεις προς τον εαυτό σου. Και πάλι, σε ό,τι έχει να κάνει με το fitness, ο λόγος ανάμεσα σε αυτά που λες και σε αυτά που κάνεις δεν χρειάζεται να είναι τέλειος. Δεν χρειάζεται να πεις θα κάνω 5 φορές τη βδομάδα και τελικά να κάνεις 5 φορές τη βδομάδα. Σημασία έχει να κάνεις. Δηλαδή, δεν έχει σημασία να είσαι τέλειος. Σημασία έχει να προχωράς, να μην μένεις στάσιμος, να πεις ότι θα ξεκινήσεις τη Δευτέρα και να πας τη Δευτέρα και ας μην κάνεις μια τέλεια προπόνηση. Ανέβα 10 λεπτά στο ποδήλατο και κάνε μόνο αυτό. Σημασία έχει ότι το είπες και το έκανες. Και αυτό είναι που σιγά σιγά θα σου δώσει τη δύναμη και μέρα με τη μέρα θα αναπτύσσεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, θα είσαι πολύ πιο αποδοτικός, πολύ πιο ενεργητικός και αυτό το πράγμα θα αρχίσει να ρέει από μόνο του. Δηλαδή, που καταλήγουμε μέσα από όλα αυτά. Η εμπιστοσύνη έρχεται από τη διαδικασία και από τη συνέπεια. Ακόμη και μια μικρή νίκη μετράει όταν κρατάς το λόγο σου. Και αυτός ο λόγος είναι προς τον εαυτό σου, δεν είναι προς κανέναν άλλο. Πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι έχουν χαμηλή αυτοπεποίθηση ή χαμηλή αυτοεκτίμηση. Αλλά στην πραγματικότητα απλώς έχουν συνηθίσει να ακυρώνουν τον εαυτό τους. Να λένε κάτι και να μην το κάνουν. Και αυτό δημιουργεί ένα snowball effect, δηλαδή το ένα μετά το άλλο και μετά το άλλο και μετά το άλλο γίνεται σαν μια χιονόμπαλα έλλειψης εμπιστοσύνης. Και θα σου δώσω ένα τελευταίο παράδειγμα πολύ απλό για να καταλάβεις. Αν έχεις ένα φίλο που κάθε μέρα σου λέει ναι θα έρθω, το παίρνεις τηλέφωνο, σου λέει 5 ώρα θα είμαι εκεί και ποτέ δεν έρχεται. Κάποια στιγμή θα σταματήσει να τον εμπιστεύεσαι. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τον εαυτό σου. Και τελικά καταλήγεις να λες δεν μπορώ, δεν έχω αυτοπεποίθηση, δεν έχω αυτοεκτίμηση, δεν έχω τη δύναμη ή τα εργαλεία να πετύχω το στόχο μου. Επομένως, και για να κλείσουμε αυτό το κομμάτι και να πάμε στα πιο πρακτικά, η χαμένη αυτοπεποίθηση δεν είναι τίποτε άλλο παρά συσσωρευμένες, αθετημένες υποσχέσεις προς τον εαυτό σου. Πάμε να δούμε τώρα πρακτικά όλα αυτά που συζητήσαμε, αυτό το concept, πώς μπορείς να το κάνεις πράξη. Ένα είναι το πιο σημαντικό. Μην υπόσχεσαι τεράστια πράγματα. Δώσε μία υπόσχεση στον εαυτό σου, μικρότερης έντασης και σημασίας και βαρύτητας. Μην πεις θα κάνω 5 φορές τη βδομάδα από 3 ώρες γιατί τα είδα όλα και θέλω να γίνω κομμάτια. Πες, θα κάνω 3 φορές τη βδομάδα από 20 λεπτά. Κάτι πιο βατό, πιο ρεαλιστικό, για να μπορέσεις να είσαι πιστός σε αυτό και τελικά να δεις και τα αποτελέσματα που θέλεις να δεις και σε σωματικό επίπεδο και σε ψυχολογικό επίπεδο. Και για να κλείσουμε το πρακτικό κομμάτι, κράτα αυτή τη φράση.
Η αυτοπεποίθηση δεν χτίζεται με hype, αλλά χτίζεται με αποδείξεις και συνέπεια. Και επειδή δεν θέλω να το παίζω αυθεντία και ότι είμαι κάτι περισσότερο από σένα, φίλε μου ή φίλη μου που βλέπεις το βίντεο, απλά τυχαίνει να είναι το επάγγελμά μου και να έχω κάποιες περισσότερες εμπειρίες στο κομμάτι της γυμναστικής, θα σου κάνω ένα προσωπικό άνοιγμα και θα σου πω ότι και εγώ έχω υπονομεύσει την εμπιστοσύνη μου και εγώ έχω δώσει υποσχέσεις στον εαυτό μου τις οποίες δεν τις κράτησα και τελικά χρειάστηκε να κάνω το διπλάσιο και τριπλάσιο και πολλαπλάσιο κόπο για να ξαναχτίσω αυτή την εμπιστοσύνη και τη σχέση με τον εαυτό μου. Και εγώ έχω αθετήσει υποσχέσεις που έχω δώσει, έχω χάσει την εμπιστοσύνη μου, έχω κάνει πισωγυρίσματα, έχω κάνει κοιλιά στην προπόνησή μου, πέρασα φάσεις που δεν ήθελα να κάνω προπόνηση, πέρασα φάσεις που πήγα διακοπές και μετά μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο να επανέλθω και έλεγα γιατί το κάνω αυτό στον εαυτό μου. Οπότε εγώ δεν είμαι κάτι περισσότερο από σένα. Είμαι ένας τύπος που έχω λίγο περισσότερη εμπειρία και απλά μοιράζομαι μαζί σου τις εμπειρίες μου και σου λέω, προσπαθώ να σε βοηθήσω να σου γίνει λίγο πιο εύκολο. Οπότε, για να κλείσω και αυτό το κομμάτι, καταλαβαίνω πόσο δύσκολο είναι. Καταλαβαίνω ότι είναι εντελώς ανθρώπινο μία ή κάποιες μέρες να μην ψήνεσαι καθόλου να κάνεις γυμναστική. Όμως, αυτές είναι οι μέρες που πρέπει να σηκωθείς και να πας να κάνεις έστω και 10 λεπτά ποδήλατο. Και ποιος είναι τελικά ο πυρήνας της αυτοπεποίθησης? Δεν είναι να νιώθεις ανίκητος ή να είσαι ανίκητος. Δεν είναι το να μην δυσκολεύεσαι ή το να μην φοβάσαι. Είναι το να ξέρεις ότι μπορείς να βασιστείς πάνω σου. Και πριν κλείσουμε, κράτα αυτό. Η αυτοπεποίθηση είναι η φήμη που έχεις απέναντι στον ίδιο στον εαυτό. Και η φήμη αυτή χτίζεται από αυτά που κάνεις κάθε μέρα.